Καζαντζής Γιώργος, after a throwdown, qualified workout 60. 22.5. 22.5. Okay. Ωραία, ωραία. Έδωσε το, πήγαινε μέχρι πίσω. Ten inches. Φέρ' το πάλι. Φέρ' το στη μέση, φέρ' το στη μέση. Στη μέση. Το κλείδωσα, εντάξει. 10 inches. And Εδώ ρε, να 60 inches. Rig. Άνοιξε το row. Κάτσε Γιώργο. Zero. Είσαι έτοιμος? Όχι, αλλά πάμε. Όσα είσαι. Το καλές. 10. 7. 3, 2, 1. Πάμε. Γιώργο, αργά, κουτσιά και θερμίδα. Πάμε Γιώργο, ήρεμα, ήρεμα. That's quick. Huh? Yeah. Έτσι ακριβώς, εκεί κράτα το, εκεί. Μπράβο. Έτσι, να πούμε στο 2-2-0-5. What did you pull? What did you pull? Okay. Ωραία. 1400, 1400, πάμε. Δώδεκα καλές τις σχέσεις είναι. Πάμε ρε, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο, πάμε. Ήρεμα, ήρεμα. Εννέα. 10. 12, 13. 14, κράτα αριθμό. 15. 16.
4, 25, 26, 7, μπράβο, 8, 29, 30, 31, κράτα παλμό για τα chest, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40. Να κοιτάς προς τα έξω στα chest bar. Μπράβο, πάμε. Γιώργο, 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, μπράβο. Ήρεμα. 5, 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, δεν το σπάσω, 10, 3, 4, 5, 6, 4, ήρεμα. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, μπράβο ρε Τζόρι, πάμε, μπράβο. Πάρτα, πιάσα. Πάμε. Πάμε. Όχι πάνω. 1, 2, 3. Καλά είσαι πολύ καλά. 4, 5. Δεν σπάς. Πάμε. 6. Πάμε. 7. Άλλα 3. 8. Ήρεμα. 9. Μπράβο ρε θηρίο. Μπράβο. 10. Ξεκουράσου. Θα σου πω εγώ Γιώργο. Ανάσες. Βαθιές. Σε 3, 2, 1. Πιάστα. Μπαίνεις. Δεν χρειάζεται άλλο. Είναι αργά ρε. Πάμε. Θα ξεκουραστείς όσο κάνεις. Πάμε. 1. Μπράβο. 2. Αργά. 3. Ήρεμα. 4. Αργά είναι όλα. 5. Κάμε. Μπράβο. 6. Το μυστικό είναι να μην σπάσεις. 4 reps είναι Γιώργο. Μπαίνουμε σε 3, 2, 1. Πάμε. 4 reps. Πάμε. Έχεις πολύ χρόνο. 1, 2, 3. Τελευταίο είναι. Τελείωσε. 4, 5 τα dumbbells. Έχεις πέσει ήδη. Πάμε. Απλά κάνε. Απλά γράφε κι ας είναι αργά. Απλά γράφε. Ωραία. Πάμε να κατεβείς. 1. Ήρεμα. Πάμε. Ήρεμα θέλω. 2. Μπράβο. Αργά. Γιώργο. Όπως αυτά. Πάμε. Πες. Γράφε αργά. Απλά γράφε. 3, μπράβο. Είσαι πολύ καλά. Είσαι κάτω από 8 λεπτά ακόμη. Πάμε. 3. Πάμε. Μπράβο. 4.
Γράφει αργές επαναλήψεις. Όσο κάθεσαι χάνεις χρόνο. Είναι χειρότερο. Πάμε. Μην τα παρατήσεις. Έχεις φάει το αγγούρι. Πάμε. 5. Μπαίνουμε σε 3, 2, 1. Πάμε, μην κουνάσεις και πάλι. Πες. 5 ρέξτε. Πες. 5 ρέξτε. 4. Γιώργο. 7. Μπράβο, τέλος. Time. Πώς είσαι? Από τα κόλπου.